Ο Αρχιεπίσκοπος Χρυσόστομος τέλεσε το μυστήριο της βάπτισης της μικρής Μαρίνας, κόρης της Στασούλας Χριστοφή, πρώην επίτιμης προξένου της Κύπρου στην Ολλανδία. Ο Κύπρος Χρυσόστομος δήλωσε ότι η βάπτιση της μικρής Μαρίνας είναι συμβολική. Ακριβώς γιατί και λόγω και της προσφοράς ακριβώς που βοήθησε πάρα πολύ για να έρθουν αρκετές εικόνες στην Κύπρο να επιστραφούν από τις κρεμμένες εικόνες εκεί και εξακολουθεί να βοηθά δηλαδή και εξακολουθεί να έχει το φορτίο αυτό το αναθέσαμε. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάρα πολλοί θησαυροί παγκοσμίως οι οποίοι είναι σκορπισμένοι και θα συνεχίσω να δίνω τις προσφορές μου μέσω της Εκκλησίας Κύπρου. Το μυστήριο παρακολούθησαν και ξένοι δημοσιογράφοι, καθώς η κυρία Χριστοφή έχει ενταρθεί από την Αρχιεπισκοπή να διεκδικεί την επιστροφή από την αλλοδαπή κλεμμένων εικόνων της Κύπρου.